Καλησπέρα παιδιά, σήμερα έχουμε ένα Temu haul. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με το πρώτο αντικείμενο μας, το οποίο είναι προστατευτικά τζαμάκια για το τηλέφωνο, τα οποία δεν φαίνονται από πλάγια, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Προχωράμε στο επόμενο προϊόν, το οποίο είναι μια μπλούζα μαύρη που στην πλάτη έχει αυτό εδώ το σχέδιο Los Angeles. Από μπροστά είναι σκέτη μαύρη, η ποιότητά της είναι καλή. Πάμε στο επόμενο. Συνεχίζουμε με αυτό το προϊόν, το οποίο είναι λεντοτενία για το αυτοκίνητο. Λειτουργεί με USB. Μας δίνουν αυτό εδώ το εργαλείο για να το βάζουμε στην ουσία στις ενώσεις του αυτοκινήτου. Το χρώμα που επιλέξαμε είναι το μπλε. Πάμε στο επόμενο. Συνεχίζουμε με αυτά τα τρία ψαράκια πλάνο. Το συγκεκριμένο είναι 28 γραμμάρια και αυτά τα δύο είναι 20 το καθένα. Πήραμε ένα πράσινο και από δύο ροζ. Συνεχίζουμε με αυτά τα δύο που είναι από αυτό το συγκεκριμένο, είναι 28 γραμμάρια και αυτό 21. Αυτό εδώ είναι τετράχρωμο. Συνεχίζουμε με αυτό εδώ, το οποίο φωσφορίζει. Έχει αυτές εδώ τις ρίγες οι οποίες φωσφορίζουν στο σκοτάδι. Συνεχίζουμε με δύο αξεσουάρια για το αυτοκίνητο. Το συγκεκριμένα είναι αυτοκόλλητα διαβροχοποίησης για τους καθρέφτες. Και αυτά εδώ είναι μικρά στέγαστρα για τους καθρέφτες, τα οποία έχουν κόλλα διπλής όψης εδώ. Είναι ευλίγιστα και κολλάνε στον καθρέφτη. Συνεχίζουμε με αυτά τα Afrolex περιτύλιξης μπετονιάς. Στην ουσία τυλίγουμε από εδώ, από τη μία πλευρά μέχρι την άλλη, την μπετονιά για να μην μπερδεύεται. Συνεχίζουμε με άλλα ψαράκια. Αυτά είναι 20 γραμμάρια. Είναι σετάκι που περιέχει 5 ψαράκια. Και αυτό εδώ είναι στα 30 γραμμάρια. Συνεχίζουμε με ένα μικρό αξεσουάρ, το οποίο είναι ένα βραχιολάκι με χάντρες, λάστιχο έχει από μέσα και έχει ένα βαράκι. Συνεχίζουμε με αυτές τις δύο καστίνες, οι οποίες είναι θήκες για τα ψαράκια που έχουμε αγοράσει. Είναι δύο πλευρές οι οποίες έχουν θήκες. Η κατασκευή τους είναι όχι απαραίτητα πολύ καλή, είναι πολύ κινέζικο πλαστικό. Έχουμε πάρει μια κίτρινη, μια πράσινη, μια πιο μεγάλη και μια πιο μικρή. Θα σας δείξουμε πώς είναι και στη χρήση τους στην αποθήκευση. Θα τοποθετούμε εδώ. Χρησιμεύουν για ασφάλεια περισσότερο, ώστε να μην τσιμπηθούν. Για όλα τα προϊόντα που σας έχουμε δείξει θα βάλω τις τιμές να φαίνονται και θα υπάρχει ένα link στην περιγραφή για να τα τσεκάρετε. Λοιπόν, εδώ θα σας δείξουμε το αποτέλεσμα. Για αρχή τοποθετούμε τη λεντοτενία γύρω στις εσοχές που έχει το αυτοκίνητο. Εμείς το έχουμε τοποθετήσει γύρω από την οθόνη, εδώ σαν λεπτομέρεια και εδώ, και πάμε να σας το δείξουμε πώς λειτουργεί. Το τοποθετούμε στην εσοχή για τον αναπτήρα ή στο USB και αυτό είναι το αποτέλεσμα.